Εγώ έχω ασχοληθεί με τον τρίτον από πολύ παλιά, από την διπλωματική μου που έκανα στην Πρέσπα μαζί με τον Γιάννη Ιωαννίδη για τα αμφίβια ερπετά. Οπότε είχαμε κάποιους πολύ μεγάλους πληθυσμούς εκεί με ένα λοφιοφόρο τρίτονα συγγενικό, ο οποίος καθώς έπεσε η στάθμη της Μεγάλης Πρέσπας είχε εξαφανιστεί όλες οι θέσεις αναπαραγωγής του, οπότε είχαμε καταλάβει ότι γενικώς ήταν δύσκολα τα πράγματα. Είχαμε εντοπίσει μετά αυτόν εδώ τον τρίτονα στα στενά του Νέστου σε πολύ λίγες θέσεις, σε κάποια μικρά λιμνία που είχαν φτιάξει κτηνοτρόφοι. Καταλάβαμε ότι είναι ένα είδος το οποίο ήταν ευρέως διαδεδομένο στις γεωργικές εκτάσεις σε όλη την Ελλάδα, στα χαμηλότερα υψόμετρα, αλλά επειδή οι γεωργοί πάνε και ισοπεδώνουν τις εκτάσεις και αυτά τα μικρά λιμνία ή μικρές άκρες στην άκρη των χωραφιών, όπου μπορούσαν να αναπαραχθούν τα ερπετά, τα αμφίβια και να υπάρχουν και νεροχελώνες και τέτοια, έχουν εξαφανιστεί, τελευταία και με λέιζερ τα ισοπεδώνουν, άρα έχουμε ένα σοβαρό πρόβλημα. Όταν έγιναν τα πρώτα διαχειριστικά από το Ελληνικό Κέντρο Βιοτόπων Υγροτόπων και είχαν καταγραφεί προδιαγραφές για την παρακολούθηση, είχε ενταχθεί ο λοφιοφόρος τρίτονας στα είδη τα οποία έπρεπε η χώρα να παρακολουθήσει και είχαν βγει και προδιαγραφές. Τότε το 1996 είχα συντάξει εκείνες τις προδιαγραφές, αλλά έχουμε προχωρήσει πάρα πολύ από τότε και διεθνώς και στην Ελλάδα. Λοιπόν, αυτός είναι πολύ μεγαλύτερος από τον περισσότερο γνωστό αλπικό τρίτονα που τον ξέρουν όλοι από τις Δρακόλυμνες και είναι αρκετά δημοφιλής. Εδώ είναι ένα αρσενικό και ένα θηλυκό άτομο. Πώς δείχνουμε? Να δείχνουμε. Έχει. Τέλος πάντων. Το αρσενικό είναι αυτό το πιο μπυρμπυλό. Έχει και ένα σαν λοφείο. Το θηλυκό είναι συνήθως και μεγαλύτερο και δεν έχει λοφείο. Εδώ είναι το αρσενικό. Το λοφείο έχει αρχίσει να φθήρεται προς το τέλος της αναπαραγωγής. Εδώ είναι το θηλυκό. Και εδώ είναι ο γυρίνος, ο οποίος είναι διαφορετικά από τα πατράχια, έχει ήδη πόδια και έτσι γεννιέται, μεγαλώνει και περνάει μετά στη φάση που φεύγουν τα βράχια και αναπτύσσονται πνεύμονες, εξακολουθεί να ζει στο νερό και ανεβαίνει πάνω για να αναπνεύσει κάθε 10 λεπτά. Εδώ αυτό το είδος θεωρώ ήταν ένα είδος, το Τριτούρους Χριστάτους σε όλη την Ευρώπη. Έγιναν γενετικές έρευνες. Κατά κάποιο τρόπο στο ύψος του αξιού χωρίζουν τα δύο είδη. Έχουμε τον βαλκανικό λοφιοφόρο τρίτονα και τον μακεδονικό τρίτονα που είναι με ροζ. Έχουν μικρές διαφορές. Μοιάζουν πάρα πολύ, η διαφορά κυρίως είναι εδώ κάτω από το λαιμό που είναι πιο σκούρο στον μακεδονικό τρίτονα, ενώ στον άλλον, αν είδατε, θυμάσαστε και πριν τη φωτογραφία, είναι πιο απλό. Εδώ είναι ένα άλλο είδος τρίτονα που υπάρχει και στη Βόλβη, κυρίως σε ρέματα, σε γρήγορης ή τέλος κάποιας ταχύτητας, ενώ ο λοφιοφόρος τρίτονας θέλει πιο βαθιά νερά και πιο στάσιμα νερά, ο κοινός τρίτονας πηγαίνει σε ρέματα. Είναι πιο μικρός. Εδώ έχουμε τα δύο αυτά είδη. Βλέπετε την διαφορά στο μέγεθος. Δύο λοφιοφόροι από εδώ και δύο αρσενικό και θηλυκό και από τα δύο είδη. Είναι σε σαν ενιδρίο που όταν το βγάζουμε από τις παγίδες για να τα ξαναφήσουμε και τα φωτογράφησα για αυτόν τον λόγο. Λοιπόν, το είπα και πριν, είναι πολύ σοβαρά απειλούμενα, ίσως τα πιο απειλούμενα ζώα στον πλανήτη είναι τα αμφίβια. Γιατί έχουν αυτή τη διπλή φάση, γιατί έχουν προβλήματα και στην ξηρά και γιατί έχουν προβλήματα και μέσα στο νερό.
η εξαφάνιση, η ρύπανση των υδάτων, το προβλήματα τότε με το όζον, δημιουργούσε πάρα πολλά προβλήματα στο ευαίσθητο δέρμα τους, λόγω παθαίνανε καρκίνο. Σκεφτείτε ότι πρέπει να μείνουν σε χειμέρια φάση μέσα στο νερό ή έξω από το νερό και μετά έξω από το νερό πάλι είναι δύσκολα τα πράγματα. Γι' αυτό το λόγο στην IUCN, όπως βλέπετε, το ποσοστό των ειδών, η Διεθνής Ένωση για τη Διατήρηση της Φύσης, θεωρεί ότι τα αμφίβια, κάνοντας αξιολογήσεις, το 41% είναι απειλούμενα. Πολύ περισσότερο από άλλες ομάδες ειδών. Εδώ, ας πούμε, που έχω βάλει μια φωτογραφία με κάποιους φίλους, είναι για το μακεδονικό τρίτονα που είχαμε πάει να δούμε. Εδώ έχει μακεδονικό τρίτονα. Πάλι παρόμοιο, συγγενικό. Σκεφτείτε, ας πούμε, ότι αυτό το ζώο πρέπει κάπου να διαχυμάσει και πρέπει δίπλα, έχει ένα σωρό πράγματα, επεκτείνονται κάποια δέντρα που δεν του κάνουν, δεν είναι κατάλληλο γιατί αυξάνονται τα κονοφόρα κλπ. Έχοντας κάνει την έρευνα για την πρώτη φάση της καταγραφής για τα αμφίβια και ερπετά, είχαμε βρει κάποιες λίγες θέσεις και γι' αυτό είχε βαρέσει καμπανάκι. Η έρευνα που κάναμε τότε ήταν κλασικά. Καθόμαστε στα λιμνία για να δούμε αν θα βγει να πετάξει, να αναπνεύσει. Οπότε το καταγράφαμε. Είναι δύσκολο όταν είναι μέσα στο νερό και όταν, ειδικά εδώ, δεν ήταν διαυγή τα νερά. Δεν είναι, ας πούμε, όπως στις αρένες στο Γράμμο, παραδείγματος χάρη. Είναι τα νερά θολά. Ή βάζαμε μία απόχη που δεν είσαι σίγουρος για να τη σύρεση, αν θα πιάσεις όρημα, άτομα ή γυρίνους. Οπότε είχαμε κάποιες θέσεις που ήταν πολύ αισιόδοξο για το είδος και είπαμε να το δούμε καλύτερα και εφαρμόσαμε μια άλλη μέθοδο. Εφαρμόζουν στην Αγγλία μία μέθοδο που είναι κόβεις ένα μπουκάλι, το βάζεις ανάποδα, ανοίγεις κάποιες τρύπες και το βάζεις έτσι να μπει μέσα ο τρίτονας, να προεξέχει από το νερό για να παίρνει αέρα και πας την άλλη μέρα και το μαζεύεις. Στην Αγγλία όμως τα πράγματα είναι πιο ψυχρά. Δοκιμάσαμε αυτή τη μέθοδο σε διάφορες περιοχές και δεν είχαμε πρόβλημα. Δηλαδή έπρεπε να πας πάρα πολύ νωρίς, αλλιώς μετά ζεσθενόταν το νερό και μπορούσαν να πεθάνουν τα ζώα. Διάφορες άλλες μέθοδοι υπάρχουν εκεί. Τελικά εφήβραμε, ας πούμε, μια παραλλαγή της παγίδας των καραβίδων, όπου βάζαμε αυτές τις παγίδες των καραβίδων. Είχαμε όμως ένα πρόβλημα, μπαίναν μέσα νεροχελώνες οι οποίες τρώγανε όλα τα αμφίβια. Και μπροστά από την τρύπα αυτή βάζαμε κάποια σκοινιά και έτσι δεν μπορούσε να περάσει η νεροχελώνα. Περνούσαν όμως που είναι πολύ διερευνητικοί οι τρίτονες και έτσι είχαμε τρίτονες και βατράχια και ψάρια μερικές φορές. Είχε πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία και είναι πιο ασφαλές. Πάντα βέβαια πρέπει να πας αργά το απόγευμα να το βάλεις και να τα μαζέψεις νωρίς το πρωί. Πρέπει να μείνεις δηλαδή κανονικά εκεί ή να ξυπνήσεις πάρα πολύ νωρίς, να ξαναπάς στα λιμνία αυτά. Εδώ είναι οι νεροχελώνες που λέγαμε, έχει σε όλα αυτά τα λιμνία. Εδώ είναι πώς είναι κάποια τέτοια λιμνία, έπρεπε, εγώ έμενα κοντά, για να είμαι το πρωί, να μαζέψω τις παγίδες και να τα ξαναφήσω και η σκηνή οροφής βέβαια βόλευε. Κάναμε έναν έλεγχο στο Google και βρήκαμε ότι υπάρχουν πάρα πολλά λιμνία. 120 λιμνία τουλάχιστον εντοπίσαμε και ελέγχθηκαν τα 116. Ένα δεν κατάφερα να πάω, δεν πήγα γιατί έπρεπε να περπατήσω 3 χιλιόμετρα και θα ήταν δύσκολο να αφήσω το αυτοκίνητο με όλα τα φωτογραφικά και με έχουν κλέψει μια φορά. Τα άλλα 3 δεν πήγα γιατί ήταν πολύ μεγάλα και είχαν σίγουρα ψάρια και δεν υπάρχουν σε αυτές τις περιπτώσεις αμφίβια γιατί τρώνε τα αυγά τους. Έτσι είναι τα λιμνία. Οι κτηνοτρόφοι είναι οι ήρωες των τριτώνων, γιατί στην πραγματικότητα τα λιμνία έγιναν για να ποτίζουν τα εγωπρόβατα, οπότε φτιάχνανε παραδοσιακά αυτές τις θέσεις, ή κλείνοντας σε κάποιο ρέμα, ή καλλιεργώντας σε κάποια πηγή και κλείνοντάς το,
και το φτιάχναν αρκετά βαθιά, έτσι ώστε να μπορούν να έχει νερό και να ποτίζονται. Τους χθιοτρόφους έχουμε συνήθως σε μεγάλη περιφρόνηση και στην περιοχή το διαπίστωσα, εκεί ας πούμε δεν μπορούσα να πάω, ήταν για αυτό το λόγο. Όμως εκεί κοντά είχε κάποιες στάνες. Οι άνθρωποι αυτοί δεν έχουν τη δυνατότητα να μετακινούνται εύκολα. Αν πρέπει να γίνει κάτι, κατά τη γνώμη μου, για τη διατήρηση της φύσης, είναι να δούμε με πολύ προσοχή τη διατήρηση της εκτατικής κτηνοτροφίας και την εξυπηρέτηση και τη διαμόρφωση υποδομών για εγωπρόβατα, όχι για αγελάδες όπως κάνουν, γιατί χάνεται, εγκαταλείπεται, που σημαίνει πρώτον για τα ερπετά μείωση των εκτάσεων, το ίδιο για τα ενδιαιτήματα δηλαδή αυτών των ειδών, πύκνωση, άρα μείωση των ενδιαιτημάτων όλων αυτών των ειδών, εδώ έχουμε και την περίπτωση του τρίτονα, μείωση των χώρων ανέβρεσης τροφής για τα αρπακτικά πουλιά και μια ομογενοποίηση. Η εκτατική κτηνοτροφία είναι κάτι πολύτιμο και πρέπει αυτό να το διατηρήσεις και ελπίζω να γίνουν πιο προσεκτικά με μερικά πράγματα και να τους προσέξουμε. Εδώ κάτω έχω βάλει ένα σχέδιο που είναι από τα στενά του Νέστου. Είναι στα στενά του Νέστου, είναι το μέρος που διαπίστωσα ότι όντως οι κτηνοτρόφοι κάνανε αυτό το πράγμα από πολύ παλιά, στα Λιβερά. Δηλαδή, σκάβανε με τα χέρια τους τότε και μετά κάνανε και τοίχο αντιστήριξης. Οπότε έχει βαθύ νερό 1,5-2 μέτρα που έρχεται ομαλά στην άκρη για να έρχονται τα ζώα. Από τη μία πλευρά είναι εντελώς ανεπηρέαστο, άρα υπάρχει πολύ μεγάλη ασφάλεια για τα αμφίβια, δεν πατιούνται γύρω-γύρω και υπάρχουν πολύ καλά οι θέσεις για να γεννήσουν τα αυγά τους μέσα στην υπερυδατική, στην υφυδατική βλάστηση. Αυτή λοιπόν είναι η εικόνα, συνολικά κάπως έτσι, και αποτυπώσαμε από αυτά τα 116 λιμνία τι ακριβώς είναι ένας ταμιευτήρας, ένα φράγμα μικρό, ποια είναι η περιμετρική βλάστηση, για να έχουμε μια συσχέτιση με αυτά τα πράγματα. Δεν ξέρω πώς έγιναν. Νομίζω εδώ στη Βόλβη. Ορισμένα πρέπει να έγιναν από κτηνοτρόφους παίρνοντας μια μπουλντόζα από ένα φίλο τους και σκάβοντάς τα. Μπορεί να έγιναν από τη δασική υπηρεσία ή από τη γεωργική υπηρεσία. Έχω ρωτήσει σε υπηρεσίες, δεν μου έχουν απαντήσει κανένας. Για να λύσουμε και το ζήτημα του πώς μπορείς να κάνεις. Γιατί και ο Όλυμπος που είχε την ίδια πρόταση που είχαμε, πάλι δεν μπόρεσε να ολοκληρώσει το έργο. Δηλαδή ήταν κάτι που είναι σχετικά απλό. Κάνεις μια μικρή λίμνη από 20 μέχρι 150 τετραγωνικά μέτρα επιφάνεια. Και εντάξει, οι άνθρωποι το κάνανε παλιά. Κάποια στιγμή κάποια υπηρεσία παρέμβει, αλλά δεν ξέρω τι έχει γίνει. Λοιπόν, έχει σημασία να υπάρχει κάποια βλάστηση, ειδικά όταν είναι μικρά τα λιμνία, για να μην αυξάνει τη θερμοκρασία του νερού, να είναι αρκετά δροσερά, γιατί τα πολύ εκτεθειμένα και όταν πέφτει πάρα πολύ το νερό έχει πρόβλημα το είδος. Αποτυπώθηκαν όλα αυτά λοιπόν, έχουμε και save file, οπότε έχουμε μια εικόνα για 116 λιμνία που είναι πολύ πολύτιμα. Εδώ έχει φτιάξει κάποιος που έχει μια μονάδα με γουρούνια και μάλιστα εδώ είχαμε νεοτενικά άτομα, δηλαδή αυτός μάλλον τροφοδοτούσε, δεν ήταν πηγή και τροφοδοτούσε με ένα διτίο αυτό το λιμνίο, οπότε οι τρίτονες έχουν μια προσαρμογή που λέγεται νεοτενία ή παιδομορφισμός, δηλαδή τα όρημα άτομα διατηρούν ακόμα τα βράχια γιατί δεν βγαίνουν στην ξηρά, προτιμούν να παραμένουν μέσα και είναι ιδιαίτερο φαινόμενο. Βρήκαμε λοιπόν σε 20 θέσεις από τις 4 που ξέραμε, με αυτή τη μέθοδο, με αυτές τις παγίδες, και βρήκαμε και τα άλλα είδη αμφιβίων και ερπετών που έχω αποτυπώσει εδώ. Αυτά που λέει εκτός είναι ότι κάθονταν πάνω στην παγίδα. Έχουμε 2 νερόφυτα, 2 νεροχελώνες, τον δεντροβάτραχο. Έχουμε και τον πυλοβάτη που είναι εδώ στο κέντρο. Γενικά δηλαδή βλέπει κανείς ότι αυτές οι μικρές λιμνούλες είναι πάρα πολύ σημαντικές. Υπήρχαν και, καταγράψαμε και τα πουλιά που ήταν εκεί, χαλκόκοτες ας πούμε, πολύ συχνά
έχει νερόκοτες. Και το περίεργο ζήτημα είναι τι γίνεται με τα ψάρια. Τα ψάρια τρώνε τα αυγά και αν είναι μεγάλα τρώνε και τους γυρίνους των τριτώνων. Δεν είναι συμβατή η παρουσία ψαριών και αμφιβίων. Και έχουμε ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα σε μερικά μέρη, παραδείγματος χάρη στην Ήπειρο, σε διάφορα σημεία που λένε έχουμε δρακόλυμνες και έχουμε τον αλπικό τρίτονα, σε κάποια μέρη θέλουν όλοι να προβάλλουν τα λιμνία. Κάποιος όμως τοπικός πάει και λέει «Α, ωραία, έρχεται κόσμος, να βάλουμε και ψαράκια». Βάζει ψαράκια, πάνε οι τρίτονες. Άρα λοιπόν πρέπει να υπάρξει μια σοβαρή ενημέρωση για την αξία των τριτώνων και να μην εισάγουμε ψάρια μέσα στα λιμνία. Αυτό το κάνουν πάρα πολλοί άνθρωποι τοπικά και είναι ένα πρόβλημα. Εδώ τα αυγά των ψαριών ποιος είναι. Επάνω είναι το ηλιόψαρο, ένα πολύ ανθεκτικό ψάρι. Είχαμε πάρει με τη Λίλα, μου λέει, να τα ξαναρίξουμε, τέλος πάντων αυτά τα ξαναρίξαμε γιατί τα λυπήθηκε, τα υπόλοιπα τα τηγάνισα. Και μάλιστα πριν ότι ήταν, ενδιαφέρθηκαν και οι ηχθειολόγοι γιατί μου είπαν έχει τόσο μεγάλο μέγεθος και έχει και αυγά αυτή την περίοδο, είχε ενδιαφέρον και αυτό. Λοιπόν, θεωρούσαμε ότι υπάρχουν, ότι το κάνουν οι άνθρωποι τη μεταφορά των ψαριών, αλλά ταυτοχρόνως με το που τέλειωνα τη μελέτη βγάλαν τότε, γιατί είναι λίγο παλιότερη, είναι από τις πρώτες μελέτες αυτού του έργου, μια δημοσίευση που δείχνουν ότι γίνεται μεταφορά των αυγών των τριτώνων με το πεπτικό σύστημα των παπιών. Δηλαδή οι πάπιες όπως πάνε και τρώνε μέσα στην υφυδατική βλάστηση, εκεί τους ποταμογείτονες κλπ. Θα φάνε και κάποια αυγά ψαριών, θα τα μεταφέρουν και μέσα από το πεπτικό σύστημα θα περάσει, θα επιβιώσει και μάλλον έτσι έχουν έρθει τα ηλιόψαρα. Πόσο ανθεκτικά είναι. Αυτό τι σημαίνει, ορίστε. Πόσο ανθεκτικά είναι. Είναι πολύ ανθεκτικά. Δείχνει εδώ βέβαια και ότι υπάρχουν, ότι είναι πιο ανθεκτικά στα αρσενικά. Έχει αυτή η δημοσίευση. Έχει ενδιαφέρον, το κάνανε για κάποιους Κυπρίνους. Θα ήταν ενδιαφέρον τώρα, κυρία Μποκόρη, να γίνει μια τέτοια έρευνα για να δούμε τι γίνεται με το ηλιόψαρο, ας πούμε. Το συμπέρασμά μου από πλευράς conservation είναι ότι δεν πρέπει, αν φτιάξεις λοιπόν λιμνία, θα πρέπει να είναι αρκετά μικρά ώστε να μην προσελκύεις πάπιες. Ούτως ή άλλως, αυτή είναι η προσαρμογή των αμφιβίων. Τα αμφίβια που είναι τα παλιότερα, οι τρίτονες κιόλας που είναι τα παλιότερα είδη, είναι προσαρμοσμένα ακριβώς σε μια τέτοια κατάσταση. Σε μικρά λιμνία, στα μεγαλύτερα είναι τα ψάρια. Άρα αυτό θα πρέπει να κάνεις όταν κάνεις αποκατάσταση. Να φτιάξεις μικρά λιμνία τέτοια που να μην προσελκύουν υδρόβια πουλιά. Έχουμε λοιπόν... ορίστε. Ναι, τελειώνω. Ναι. Αυτά λοιπόν είναι οι θέσεις αναπαραγωγή, οι θέσεις που βρήκαμε από τις 116. Η ζώνη εξάπλωσης όπως το κάνουμε με τα τετράγωνα του 10x10 είναι πολύ μεγαλύτερη από ό,τι παλιότερα και υπάρχουν μερικά πράγματα τα οποία νομίζω τα είπα συζητώντας σε σχέση με το τι πρέπει να γίνει. Τα είπα πριν, μικρά λιμνία, τη ρύπανση, το κάνει καλά ο φορέας, οι στάθμοι πρέπει να ελέγξουμε και αν υπάρχουν φερτά πρέπει να τα ξαναδημιουργήσουμε, οπότε αυτά είναι, δηλαδή να ξανασκάψουμε μερικά, να είναι πιο βαθιά, να παραμένει το νερό περισσότερο και να φτιάξουμε κάποια λιμνία ακόμα και όσο γίνεται να διατηρήσουμε την κτηνοτροφία στην εκτατική της μορφή με εγωπρόβατα και όχι αγελάδες, γιατί οι αγελάδες θα πίνουν το νερό μέσα σε μία μέρα και θα τελειώσει. Όπως έχει γίνει στον Όλυμπο που κινδυνεύει να εξαφανιστεί το συγγενικό του είδος. Αυτά λοιπόν από μένα. Έχω γράψει οδηγίες για τη δημιουργία, όποιος ενδιαφέρεται, είναι στο blog μου, που ήταν και παραδοτέο εδώ, οδηγίες για το πώς δημιουργείς θέσεις αναπαραγωγής για τρίτονες. Ευχαριστώ.